Αν τιμούσατε καλά, να είστε καλά και το χρόνο. Αν τιμούσατε καλά, φέρναμε γούρι το χρονιά χρυσό. Για να μπει καινούρια χρονιά, γουρίδικο και τέλο όλοι εμάς χριστιανοί, κυρίες και κύριοι, γούρι το χρονιά. Το χρυσάφι από πέρυσι έχει διπλιαστεί τιμή του. Παράλληλα το χρυσάφι έχει διπλιαστεί τιμή του και αυτό το γούρι το χρονιά σήμερα μαζί το δω. Του γιορτή μου, του Ιαννιού, πάντα του γιορτή μου γίνεται κάτι ξεχωριστό, κάτι πολύ δυνατό. Γιορτάζω του γιορτή μου, του Ιαννιού. Αυτές είναι οι γιορτικές προσφορές. Αλλά του γιορτή μου δεν είναι αυτό το δώρο. Πολύ καλύτερο δώρο. Θα πάρετε, όλοι σας θα πάρετε δώρο. Γιατί γιορτάζω τελευταία φορά το Μητροπόλεως 5. Θα πάμε το ιδιοκτησία μας. Ξέχασα να πω, γούρι το χρονιά. Όλοι σας θα πάρετε. Όλοι σας θα πάρετε γούρι το χρονιά. Και εκτός αυτό, τιμές. Τη μισή τιμή τη προσφοράς θα υπάρχουν ειδικές βιτρίνες. Τη μισή τιμή τη προσφοράς θα προσφορτούν. Τη μισή τιμή τη προσφοράς. Από μένα ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά και καλή χρονιά να έχετε. Λόγω την Αθήνα και Αττική έρχονται με τα δικά μας τα παιδιά. Και τι να προλάβουν, Να σας ευχαριστήσω όλοι σας που ήρθατε του Μαρούσι. Το κοπίτι πίτα. Να είστε καλά και το χρόνο, να κόψουμε την πίτα και να είσαστε εσείς οι γουλοί να κερδίζετε τη λίρα και εγώ πάντα είμαι εδώ, κοντά σας, μέσα στις τηλεοπτικές εκπομπές. Τάρτη, Τετάρτη και Κυριακή από το τελειά στη 10 η ώρα.